Παίζει δυνατά. Sony ULT Field 5. Καινούριο φορητό Bluetooth ηχείο από την Sony, σειρά ULT. Πέρυσι είχαμε δείξει νομίζω το Field το 7, μαζί με τη Sony έχει παρουσιάσει αρκετά μοντέλα στη σειρά ULT. Φέτος πρόσθεσε μερικά μοντέλα ακόμα και αυτό είναι το ULT 5 που έρχεται να μπει ανάμεσα στο 7 και το 3 και το 1. Είναι ένα φορητό ηχείο αδιάβροχο IP67 με μεγάλη ένταση, μεγάλη αυτονομία, LED φωτισμό και δυνατό, πολύ δυνατό ήχο. Τώρα βέβαια κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστεί να χαμηλώσετε την ένταση. Άμα ακούτε με ακουστικά να προσέχετε, θα βάλω να παίξει λίγο μουσική. Μπορεί να μας κόψει και το YouTube, δεν ξέρω, θα δούμε αναλόγως τι θα βάλουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το ηχείο, έρχεται σε μια συσκευασία η οποία έχει μέσα ένα καλώδιο Type-C USB για φόρτιση και έρχεται και με έναν ημάντα μεταφοράς, αυτός εδώ πέρα, που είναι ίσως το μοναδικό αρνητικό που μπορώ να πω για το ηχείο, γιατί είναι λίγο δύσκολο να τον βάλει στον ημάντα. Εδώ από πάνω που είναι τα πλήκτρα ελέγχου, έχει αυτές εδώ πέρα τις δύο υποδοχές, οι οποίες η αλήθεια είναι εγώ με το δάχτυλο δεν μπόρεσα ποτέ να τα βγάλω από μέσα, γιατί εκεί πέρα πάει και μπαίνει ο ημάντας. Χρησιμοποιώ ένα σουγιά για να μπορέσω να σηκώσω αυτά από εδώ πέρα, και αφού τα σηκώσεις αυτά από εδώ, πρέπει να το φέρεις αυτό κάπως εδώ έτσι και μετά να πάρεις τον ημάντα που έχει σαν ένα γάτζο εδώ πέρα στην άκρη, αυτό εδώ πέρα, και να το περάσεις μέσα από τον ημάντα που είναι από εδώ, γιατί το λάστιχο που είναι από πάνω είναι απλά το προστατευτικό, δεν είναι κάτι άλλο, και πρέπει να το περάσεις τον ημάντα από εδώ για να το βάλεις και από την άλλη μεριά και να το χρησιμοποιείς σαν βαλιτσάκι, να το κουβαλάς μαζί σου άμα θες να το έχεις με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχει χερούλι πάνω. Μπορεί να το βάλεις μες στην τσάντα σου, δεν είναι ελαφρύ, είναι 300 όσον αφορά στο βάρος του. Αυτονομία λέει 25, περίπου 25 ώρες η Sony. Το έχω δει, το βάλα χθες να παίζει πάρα πολλές ώρες. Δεν έπεσε ο δείκτης της μπαταρίας σχεδόν καθόλου. Βλέπεις είναι όλο με μαύρο, υπάρχει και σε γκρι έκδοση νομίζω, αλλά μάλλον δεν είναι πολύ βολική, γιατί θα βρωμίζει εύκολα. Καθώς είναι IP67, οπότε μπορεί να το παίρνεις μαζί σου θάλασσα, σκόνες, άμμους και τα πάντα όλα. Εδώ από κάτω έχει 4 λαστιχένια ποδαράκια που το κρατάνε σταθερό. Εδώ από πάνω είναι τα πλήκτρα ελέγχου. Αυτό είναι το power button. Το πατάς, ανοίγει και πάει και συνδέεται. Μπορεί να συνδεθεί με δύο συσκευές ταυτόχρονα. Εγώ το έχω συνδέσει με το κινητό μου, αλλά το έχω συνδέσει και με το pick-up μου. Γιατί έχω εδώ πέρα ένα pick-up από τη Sony που είναι Bluetooth. Το PS-LX310BT. Εδώ. Και θα βάλουμε να παίξει και λίγο παραδοσιακή μουσική. Δεν θα βάλω παραδοσιακή ελληνική μουσική. Είναι ο παραδοσιακό τρόπο που παίζει σε pick-up. Έχω φέρει εδώ πέρα έναν από τους δίσκους μου που έχω από την εποχή που παλιά ήμουν νέος και έκανα το DJ. Star on Sky 100,4 FM στέρεο. Δεν ξέρω καν που το είχα πάρει. Και άμα δεις εδώ πέρα έχει Duran Duran, Rick Astley, Robert Palmer, Milli Vanilli, Whitney Houston, Samantha Fox. Είναι ο δίσκος μέσα. Αυτό εδώ το πλήκτρο, το Bluetooth, είναι για να κάνεις pair με άλλες συσκευές. Ξαναλέω, μπορεί να είναι συνδεδεμένο με δύο συσκευές ταυτόχρονα και μάλιστα παίζοντας μουσική, αλλάζοντας μάλλον την πηγή σου, την ώρα που βάλεις να παίζει μουσική σου από το κινητό και βάλω να παίξει το pick-up ή η δεύτερη συσκευή που έχεις, αλλάζει αυτόματα ο ήχος. Με το που θα σταματήσω από τη δεύτερη συσκευή που βάλει να παίζει, επιστρέφει στην πρώτη εφόσον αυτή συνεχίζει να παίζει μουσική. Play pause εδώ για να ελέγχεις την αναπαραγωγή, και εδώ είναι η αυξομοίωση της έντασης του ήχου, και αυτό εδώ πέρα είναι το πλήκτρο το ULT, το οποίο έχει και αυτό LED. Τώρα πήγε ULT 2. Τώρα είναι ULT 2, συγγνώμη. Εδώ απενεργοποιείς το ULT. Το ULT τώρα τι είναι? Ουσιαστικά έχει δύο ULT modes, το 1 και το 2. Είναι δύο modes τα οποία δίνουν μεγαλύτερη έμφαση στα μπάσα. Το ULT 1 ουσιαστικά δίνει μόνο στα μπάσα, ενώ το ULT 2 φαίνεται σαν να δίνει και μεγαλύτερη ένταση. Η μουσική, ανάλογα με τη μουσική που θα ακούσεις, κάποιες φορές ακούγεται καλύτερα με το ULT 1, κάποιες φορές ακούγεται καλύτερα με το ULT 2. Εγώ παρατήρησα, ας πούμε, στα κομμάτια που έχουν περισσότερο μπάσο, το ULT 2 είναι μια χαρά. Στα κομμάτια που είναι περισσότερο rock μουσική, μπορεί το ULT 1 ακόμα και να το απενεργοποιήσεις να είναι καλύτερο. Το Connect, αυτό εδώ πέρα το πλήκτρο, το χρησιμοποιείς για να συνδέσεις αυτό εδώ πέρα το ηχείο με άλλα αντίστοιχα ηχεία συμβατά. Μπορεί να είναι και μικρότερα ηχεία. Η Sony λέει ότι μέχρι 100 τέτοια ηχεία μπορούν να συνδεθούν το ένα με το άλλο για να φτιάξεις ένα γιγαντιαίο στάδιο όπου όλα παίζουν ταυτόχρονα. Εντάξει, δεν έχω άλλο ηχείο για να το δοκιμάσω. Εδώ από πίσω είναι οι θύρες. Βλέπεις μέσα από αυτό το λαστιχένιο χοντρό κάλυμα
για να προστατεύονται οι θύρες από νερά και σκόνες και τέτοια. Έχει και αναλογική είσοδο ήχου, audio in, αν θες να βάλεις, δεν ξέρω, κάποιον ενισχυτή κάτι. DC in και out από εδώ πέρα είναι η φόρτιση της συσκευής, φορτίζει πολύ γρήγορα. Μπορεί να σου δώσει και 100 λεπτά, λέει, με 10 λεπτά φόρτιση, κάτι τέτοιο. Το παρατήρησα, δηλαδή φορτίζει πολύ γρήγορα. Και επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί με τη μεγάλη μπαταρία που έχει για να φορτίσεις άλλες συσκευές, να βάλεις το κινητό σου. Βέβαια, μην φανταστείτε ότι φορτίζει πολύ γρήγορα. Η έξοδος είναι 5V 1,5A, οπότε φορτίζει στο 7,5W, χαλαρά. Και υπάρχουν και δύο πλήκτρα ακόμα. Το light που απενεργοποιεί τον φωτισμό και τον ξαναενεργοποιεί. Και το battery, όπου άμα το πατήσει, σου λέει το ποσοστό της μπαταρίας. Είναι 40% η μπαταρία. Ενώ το light απενεργοποιεί τον φωτισμό, ο οποίος φωτισμός είναι στα passive radiators εδώ στις δύο άκρες. Άμα το πατήσω, απενεργοποιείται. Άμα το πατήσω, ξαναενεργοποιείται. Και τώρα τον υπόλοιπο έλεγχο μπορείς να το κάνεις κατευθείαν από το κινητό σου. Από εκεί έχεις αρκετές επιλογές. Με την έννοια ότι χρησιμοποιείς την εφαρμογή της Sony, το Sound Connect, να ενεργοποιείς από εδώ ULT, τα modes, να το βάλεις ULT 1 και αλλάζει κατευθείαν ULT 2 ή να το κάνεις πάλι στο off, ή να φτιάξεις custom, όπου στο custom έχεις επιλογή από custom equalizer με 10 μπάντες εδώ για να φτιάξεις τον ήχο εσύ όπως θέλεις, και έχει και δύο κολπάκια ακόμα, το Party Light και το DJ Control, θα τα κάνουμε την ώρα που θα παίζει μουσική. Από το system μπορώ να φτιάξω από εδώ, να διαλέξω την πηγή, Bluetooth ή Audio in άμα θέλω, και Lightning Mode έχει 3 συγκεκριμένα beat, wave και mellow, αναλόγως πώς θες να φαίνεται ο φωτισμός. Το beat ουσιαστικά ακολουθεί το ρυθμό της μουσικής. Υπάρχει το battery care mode, μπορώ να το ενεργοποιήσεις από εδώ, ή άμα κρατήσεις πατημένο το battery από πίσω, που επιτρέπει στο ηχείο μάλλον περιορίζει τη μέγιστη φόρτιση στο 80% της μπαταρίας για να προστατεύσει την μπαταρία. Έχει και μικρόφωνο ενσωματωμένο, οπότε μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και για να παίρνεις τηλέφωνα και τα σχετικά, άμα θες να σε ακούνε όλη η άλλη την συνομιλία σου. Έχει δύο τρόπους που συνδέεται όσον αφορά στον τρόπο σύνδεση του Bluetooth. Τώρα είναι συνδεδεμένο στο LDAC, έτσι, και το έχω συνδεδεμένο, βλέπεις, και στο pickup και στο κινητό μου. Priority Sound Quality ή Prioritize Stable Connection, δεν έχω πρόβλημα να το έχω εδώ χωρίς το παραμικρό θέμα. Ξεκινάω το pickup και βλέπεις ότι παίζει στο ρυθμό της μουσικής εδώ. Τώρα είμαι απενεργοποιημένο το ULT. Βάζω μέγιστη ένταση. Λοιπόν, παιδιά. ULT! ULT 2! Και τώρα αλλάζω πηγή και πήγα από το κινητό κατευθείαν, έτσι. Βλέπεις, άλλαξα πηγή, πήγα κατευθείαν στο κινητό και αυξομειώνω την ένταση από εδώ πάλι. Και με το που θα κλείσω από εδώ θα επιστρέψει στο Bluetooth, το pickup. Παίρνω το decibelόμετρό μου. Και από εδώ μπορώ να πατήσω pause και play από αυτό που παίζει από το κινητό μέσω Bluetooth. Αυτό που κάνει το pickup, προφανώς δεν μπορείς να πατήσω pause και play, γιατί το pickup είναι αναλογικό, έτσι. Και είδες την ένταση να φτάνει στα 100 decibel. Μειώνω λίγο την ένταση για να πάμε να κάνουμε τα εφέ τώρα, τα DJ και τα σχετικά και που έχει μέσα το Sound Connect. Πάμε στο DJ Control και τώρα τα ενεργοποίησα. Και κάθε φορά που πατάω εδώ μέσα ενεργοποιείται το drum. Οπότε μπορεί να παίζεις τη μουσική σου και να κάνεις το DJ, κάνεις καλά το drum. Ή το scratch. Ή να βάλεις και ένα κοινό να παίζει. Ή να βάλεις ένα phaser. Μπορεί να βάλεις το isolator, το οποίο isolator την ώρα που παίζει μουσική αλλάζει το πώς παίζει. Βλέπεις, χαμηλώνει τις συχνότητες
Εντάξει, έχει και το ρομπότ. Robot. Και αντίστοιχα μπορεί να παίξεις με το φωτισμό στο Party Light, όπου ο φωτισμός σε αυτή την περίπτωση κάθε φορά που πατάω κάνει αυτό και διαλέγεις και το χρώμα. Ελπίζω να μην σας κούφανα. Αυτό είναι το ULT Field 5, IP67, 25 ώρες αυτονομία, ωραίο, φορητό, δυνατό, με καλό ήχο, με τα δύο ULT modes να έχουν και τα δύο την χρησιμότητά τους, με επιπλέον έλεγχο από το κινητό, με δυνατότητα σύνδεσης με δύο συσκευές, όλα τα καλά σε ένα ηχείο που βέβαια κοστίζει 300 ευρώ. Θα αλλάξω πλευρά ηχείου και να βάλουμε μίλι βανίλι. Τα λέμε στο επόμενο. Άντε γεια.